ζούμε μέσα σε ένα καλοχτενισμένο τέρας, πολιτισμένη φασιστική διτακτορία. Φοράει σοβαρότητα με, χαμόγελο δανεικό δε, ραβδίζει την ψευδαισθήση με μύρο πρόοδου και όμως καταπίνει ψυχές για ενέργεια πρωινή. Άνθρωποι λέγονται, μαθηρία ψηφιακά με Wi-Fi αποδεικνύονται. Και εγώ, απλός μαθητής του εαυτού μου, είμαι ελεύθερος. Όσο η σιωπή διδάσκει πιο πολύ από τους λόγους. Ουκ ζούμεν εν δημοκρατία, φωνή λαού σε απόγνωση και ελευθερία αρχαίων απολυσμένη. Μα όταν η ψυχή καίγεται και πνίγεται εδώ, κάπου αλλού ο κόσμος ανοίγει και εκεί, σε άλλη σφαίρα, οι θεοί βάζουν τάξη στα σπλάχνα του χάους.